Hi guys, ευχαριστήσω εδώ πως ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Και σήμερα θα δοκιμάσουμε τα Chili Red Dragon Takis κάτι. Έχουμε εδώ πέρα και τα συνεργά μας. Το γάλα που με τόσες αποτυχημένες προσπάθειες που έχουμε κάνει παίζει να έχει λήξει. Στάνταρ. Δεν πειράζει. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Μυρίζει ψωμί για κάποιο λόγο. Τι είναι αυτό ρε. Κάνε να δοκιμάσω κι άλλο ρε. Μαλάκα τι είναι αυτό. Δεν γίνεται καθόλου. Έχω να πω δεν γίνεται καθόλου. Τι. Φανταστείτε να με βλέπει πιο λόγο κάνας που τρώει καυτερά. Μια σφασιέτα μου, αστικά το πράγμα αυτό το τρώω και πρωινό εγώ. Θα δοκιμάσω να το φάω αυτό με μια μπουκιά. Waka flow, bitch. Ρε μπες να με βλέπουνε και να κεράνε. Εντάξει, παλεύουνε. Έχω κοκκινήσει. Περίεργο. Να ξέρετε δεν γίνεται καθόλου, δοκιμάστε τα. Για διαβάστε εδώ πέρα ποιος ξέρει ελληνικά, γιατί εγώ έχω ξεχάσει, δεν έχω να ανοίξω βιβλίο κάνα τρίμηνο κοντά. Όποιος θέλει τα δοκιμάζει. Εγώ θα είμαι έτσι για την υπόλοιπη μέρα. Για την υπόλοιπη μέρα όμως πάντα. Bye!